Γεια σας, ονομάζομαι Γιάννης Σαχτούρας. Είμαι ανεξάρτητος αντιπρόσωπος της εταιρείας Organo Gold. Όταν εγώ έφυγα από την Ελλάδα το 1986, έφυγα διότι έψαχνα μια ευκαιρία. Μου είχαν πει ότι στην Αμερική υπήρχε καλύτερη ζωή, καλύτερες επιτυχίες, μεγαλύτερες δουλειές. Ήρθα λοιπόν και βρήκα πολλές ευκαιρίες. Είμαι στο δικτυακό μάρκετινγκ πάνω από 20 χρόνια. Πάντοτε έψαχνα κάτι καλύτερο. Εδώ και 2,5 χρόνια γνώρισα την Organo Gold. Όταν τη γνώρισα όμως, ήμουν σε πάρα πολύ δύσκολη οικονομική κατάσταση. Είχαμε χάσει όλα τα χρήματα, μας πήρανε το αυτοκίνητο, χρωστάγαμε στην τράπεζα, θέλουν να μου πάρουν και το σπίτι, δεν είχαμε ούτε ένα δολάριο, τίποτα στο ταμιευτήριο, δεν είχαμε κανένα εισόδημα. Ήμασταν πραγματικά σε μια πάρα πολύ απελπιστική κατάσταση. Και μου μιλάνε λοιπόν για έναν καφέ. Η γυναίκα μου και εγώ δεν πίναμε καφέ. Δεν το είχα καταλάβει, δεν το είχα αντιληφθεί καθόλου. Για μένα ο καφές ήταν ένα ποτό που το πίνει όλος ο κόσμος. Παντού υπάρχει ο καφές και έλεγα συνεχώς όχι, δεν με ενδιαφέρει. 2,5 χρόνια πριν, ο κύριος Χόλτον Μπάξ, όταν μου μίλησε για την ευκαιρία και μου είπε για τα μεγάλα μεγαλεία του καφέ, η αγορά, το προϊόν που είναι μέσα στον καφέ και πώς βοηθά τον κόσμο για μια καλύτερη ζωή, για μια καλύτερη υγεία, τότε κατάλαβα το τι μου έλεγε, ότι η εταιρεία η δουλειά είναι εύκολη, είναι απλή, γιατί είναι καφές. Όταν λοιπόν μου μιλάει για τον καφέ και μου λέει ότι μέσα στον καφέ υπάρχει ένα υγιεινό προϊόν, το οποίο το λένε γκανοδέρμα, είναι ένα μανιτάρι από την Κίνα, και αυτό το προϊόν μας βοηθά να μπούμε σε 5 διαφορετικές βιομηχανίες για να χάσουμε κιλά. Πολλοί κόσμοι θέλουν να χάσει κιλά, αλλά δεν ξέρει πώς. Και όμως το μανιτάρι μέσα στον καφέ μας βοηθά να χάσουμε κιλά. Μεγάλη βιομηχανία. Μετά είναι η βιομηχανία της μεγάλης υγείας, της καλύτερης υγείας. Όσοι είναι από 35-40 χρόνων και πάνω, όλοι θέλουμε να ζήσουμε καλύτερα, να είμαστε και πιο όμορφοι, να νιώθουμε και πιο νεότεροι, να φαινόμαστε και πιο νεότεροι, αλλά χρειαζόμαστε κάποια τροφή, κάτι που να μας βοηθάει από μέσα μας να νιώσουμε καλύτερα, με μεγαλύτερη ενέργεια καθημερινά. Το μανιτάρι αυτό μας δίνει. Μεγάλη ενέργεια, αντοχή, δύναμη, μεγάλη βιομηχανία, 600 δισεκατομμύρια δολάρια το χρόνο μόνο σε προϊόντα για να νιώθει ο κόσμος καλύτερα. Κατάλαβα λοιπόν αυτές οι 2 μεγάλες βιομηχανίες είναι τεράστιες. Μετά μου πάνε για το ίντερνετ, που πραγματικά είναι ένα τεράστιο μεγάλο μέσο για να μιλήσουμε με πολύ κόσμο χωρίς να φύγουμε από το σπίτι. Μετά η δουλειά από το σπίτι, χωρίς να πηγαίνουμε στο γραφείο, χωρίς να πηγαίνουμε στο εργοστάσιο, μέσα από το σπίτι. Μπορούμε να κάνουμε μια τεράστια εργασία από το ίντερνετ και από το τηλέφωνο. Και μετά έχουμε τη βιομηχανία του καφέ. 90 δισεκατομμύρια δολάρια το χρόνο μετακινούμε καφέ, ο κόσμος, οι διάφορες μάρκες, σε όλα τα μέρη του κόσμου. Αυτές οι 5 λοιπόν βιομηχανίες, όταν τις κατάλαβα, είδα ότι έχω στα χέρια μου μια πάρα πολύ μεγάλη ευκαιρία. Όταν λοιπόν μιλάνε και για τον καφέ, που είναι το δεύτερο μεγαλύτερο καταναλώσιμο ρόφημα στον κόσμο, μετά από το νερό, είναι ο καφές. Δεν το ήξερα. Κατάλαβα λοιπόν ότι αν έχω ένα προϊόν το οποίο έχει τη μεγαλύτερη κατανάλωση του κόσμου, είναι χρυσάφι. Όταν λοιπόν κατάλαβα και άκουσα ότι ο καφές είναι το δεύτερο προϊόν στο χρηματιστήριο μετά από το πετρέλαιο, κατάλαβα ότι πραγματικά στα χέρια μας έχουμε όχι μόνο χρυσάφι, έχουμε και διαμάντι και έχουμε την καλύτερη επιχείρηση στον κόσμο. Και όταν μου λένε ότι το 85% του κόσμου πίνει καφέ, όχι μια φορά, πολλαπλές φορές την ημέρα, φλιτζάνια καφέ καθημερινός, κατάλαβα λοιπόν ότι εάν ασχοληθώ με αυτή την εταιρεία, με αυτό το προϊόν, με αυτή την αγορά του καφέ, τα κέρδη θα ήταν τεράστια. Και πραγματικά έτσι αυτό έγινε. Ειδικά εδώ στην Αμερική έχουμε πάνω από 255 εκατομμύρια άτομα που πίνουν καφέ κάθε μέρα, πολλές φορές την ημέρα. Κατάλαβα λοιπόν ότι αυτή η επιχείρηση έχει πάρα πολύ μεγάλο μέλλον. Αρχίζω λοιπόν και μαθαίνω ότι μια πάρα πολύ μεγάλη επιχείρηση, μια πάρα πολύ μεγάλη εταιρεία, που όλοι την ξέρετε, λέγεται Starbucks. Από το 1971 έχουν ξεκινήσει να πουλάνε καφέ με 3, 4 και 5 δολάρια. 5 δολάρια για μια κούπα, για ένα φλιτζάνι καφέ. Αυτή λοιπόν η εταιρεία από το 1971 έχουν δημιουργήσει μια τεράστια αγορά που το κοινό δεν έχει κανένα πρόβλημα να πληρώσει 5 δολάρια. Εδώ και 3 χρόνια πριν το πήρε χαμπάρι λοιπόν η εταιρεία που λέγεται McDonald's, οι οποίοι πάντοτε πουλάγανε καφέ, αλλάζουν την παρουσίαση στο ποτήρι, βάζουν μια μάρκα που λέγεται Mac Café
και κάνουν μια τεράστια διαφήμιση με $1 δισεκατομμύρια για να πείσουν όλο τον κόσμο ότι το McDonald's έχει Mac καφέ. Τεράστια επιτυχία. Και μετά ακολούθησε το Burger King, ακολούθησε το Wendy's, μεγάλες εταιρείες με τα hamburger. Μετά μπήκε το Dunkin' Donuts, μια πάρα πολύ μεγάλη εταιρεία franchise, αλλάζει το donut και έβαλε το καφέ. Ένα μεγάλο σάντουιτς το αλλάξανε με καφέ. Κατάλαβα λοιπόν ότι εάν μεγάλες εταιρείες, πολυεθνικές εταιρείες, πολυδισεκατομμυριούχες εταιρείες ασχολούνται να διαφημίσουν καφέ συνεχώς, κατάλαβα λοιπόν ότι και εγώ πρέπει να μπω μέσα σε αυτή την αγορά. Και όσοι ακούμε αυτή την παρουσίαση, παιδιά, ο καφές είναι απλός. Όλος ο κόσμος τον πίνει. Απλά αλλάζουμε το φλιτζάνι του καφέ μας και αλλάζουμε τη ζωή μας. Τι κάνει λοιπόν τον καφέ μας διαφορετικό? Το γανόδερμα, το μανιτάρι από την Κίνα. 4.000 χρόνια ιστορία. Παιδιά, βρείτε το στο Google, ψάξτε το. 5 εκατομμύρια ιστοσελίδες μιλάνε ότι το γανοδέρμα αυτό, το φυτό, το μανιτάρι από την Κίνα, είναι θαυματουργό για τη ζωή μας, για την υγεία μας. Μπήκα λοιπόν και το έψαξα και τι βρήκα? Μας δίνει περισσότερο οξυγόνο στον οργανισμό, μας δίνει μεγαλύτερη δύναμη, ενέργεια, μας βοηθά να κοιμηθούμε καλύτερα, να χαλαρώσουν τα νεύρα, βοηθά στο πεπτικό σύστημα, βοηθά σε τόσες πολλές διαφορετικές μορφές της υγείας μας. Και αυτό που κάνει και τον καφέ μας τελείως διαφορετικό. Έχουμε λοιπόν πολύ καλή γεύση σε καφέ, πολύ καλή τιμή σε καφέ, αλλά έχουμε ένα υγιεινό προϊόν μέσα στον καφέ που καμία άλλη εταιρεία δεν μπορεί να το πιστοποιήσει ότι είναι βιολογικό 100%. Γι' αυτό έχουμε τον καλύτερο καφέ του κόσμου. Η Organo Gold έχει πιστοποιητικά από διάφορα μέρη του κόσμου που το μανιτάρι από την Κίνα, το γανόδερμα, είναι 100% βιολογικό. Και έχουμε διάφορες μορφές προϊόντων. Έχουμε τον καφέ το σκέτο, το μαύρο, χωρίς ζάχαρη, χωρίς κρέμα. Έχουμε το καφέ με το γάλα, το λάτε που λέμε. Είναι η μόκα που έχει και σοκολάτα μέσα. Έχουμε σοκολάτα ξέχωρα και έχουμε και το πράσινο τσάι. Επίσης έχουμε και άλλα προϊόντα, όπως είναι οι κρέμες, όπως είναι το σαπούνι για το δέρμα και την επιδερμίδα, για το σώμα. Είμαστε λοιπόν μια εταιρεία που ασχολείται με το γανόδερμα. Και βάζουμε λοιπόν το γανόδερμα σε διάφορα προϊόντα για να έχει ο κόσμος διάφορες επιλογές, όχι μόνο σε ρόφημα, αλλά και σε άλλα είδη για να έχει μια καλύτερη υγεία. Το άτομο που σκέφτηκε να φέρει το γανόδερμα σε όλο τον κόσμο λέγεται Bernie Chua, που είναι ο πρόεδρος, είναι ο ιδρυτής, το λέμε η ευφυΐα, το άτομο που γνωρίζει τον γανόδερμα εδώ και πάνω από 20 χρόνια. Βρήκε λοιπόν το μανιτάρι, κατάλαβε τις μεγάλες δυνάμεις που έχει για το σώμα του ανθρώπου και λέει πώς μπορώ να το μεταφέρω στον κόσμο, να το φέρω σε χάπια, να το φέρω σε χυμό, σε τι μορφή να το παρουσιάσω. Και είδε λοιπόν ότι ο κόσμος που πίνει καφέ κάθε μέρα, λέει λοιπόν να βάλω λοιπόν την καλύτερη ποιότητα φυτικού στον κόσμο για καλύτερη υγεία στο ρόφημα που το πίνουν καθημερινά για να μην το ξεχάσει κανένας. Γι' αυτό το λέμε λοιπόν η ευφυΐα. Ένας επιχειρηματίας που είχε στις Φιλιππίνες πάνω από 500.000 άτομα στην οργάνωση, ο κύριος Σέιν Μοράν που είναι ο παγκόσμιος αντιπρόσωπος με τον κύριο Μπέρνι Τσούα, μοιραστήκαν λοιπόν το όραμα να φέρουν το γανόδερμα σε όλο τον κόσμο. Το φέρνουν λοιπόν στην Αμερική το 2008 και ο κύριος Χόλτον Μπάξ έγινε και εκείνος μέλος μέσα στη διεύθυνση και είναι πραγματικά τα τρία άτομα τα οποία έχουν φτιάξει σήμερα την Organo Gold, μια παγκόσμια εταιρεία η οποία στα επόμενα 2 χρόνια θα είναι μια εταιρεία του $1 δισεκατομμυρίου του χρόνου σε πωλήσεις. Τόσο δυνατή λοιπόν η εταιρεία που το Ναπολεόν Χιλ, το βιβλίο «Σκέψου και γίνε πλούσιος», για πρώτη φορά επέτρεψε το σήμα της εταιρείας της Organo Gold να είναι μπροστά στο εξώφυλλο της μεγαλύτερης πωλήσεως βιβλίου του κόσμου. «Σκέψου και γίνε πλούσιος». Αυτό το βιβλίο, αυτή η σύγχωση που έχουμε με την εταιρεία Organo Gold και Ναπολεόν Χιλ είναι πραγματικά μια ιστορική συνεργασία η οποία μας δίνει σε όλους μας μια τεράστια θέση σιγουριάς για όλο το μέλλον. Πώς λοιπόν δουλεύει η Organo Gold? Έχουν φτιάξει ένα πρόγραμμα υπέροχο πληρωμής, 7 διαφορετικοί τρόποι. Οι 7 τρόποι είναι εξής. Ο πρώτος τρόπος πληρωμής είναι η δική μας προσπάθεια. Αγοράζουμε χοντρικής, πουλάμε λιανικής. Μπορούμε να πουλήσουμε τα προϊόντα μας σε εστιατόρια, σε καφετέρειες, σε γνωστούς, σε φίλους. Όταν λοιπόν αγοράζουμε το προϊόν σε χοντρική τιμή, ό,τι τιμή και να το πουλήσουμε σε λιανική μορφή, η διαφορά είναι το δικό μας το κέρδος. Είναι πολλά άτομα το μεταξύ και πουλάνε τον καφέ με το φλιτζάνι.
2 δολάρια, 3 δολάρια, τους κάνει 55 cents το κόστος, βγάζουν ένα κέρδος μέχρι και 500%. Αυτή λοιπόν είναι ο πρώτος τρόπος πληρωμής από τη δική μας προσωπική προσπάθεια. Ο δεύτερος τρόπος πληρωμής είναι αυτό που λέμε εμείς γρήγορη έναρξη. Κάθε φορά που χαρίζουμε καφέ, κάθε φορά που πουλάμε τον καφέ, ο κόσμος το γνωρίζει, άλλοι ακούνε για το προϊόν, άλλοι ακούνε για την επιχείρηση και σου λένε με ενδιαφέρει αυτή η δουλειά. Τι μπορώ να κάνω για να γίνω μέλος εταιρείας. Γράφετε λοιπόν κάπως μαζί σας, γίνεται μια σύστηση από μέρους σας στην εταιρεία και όποιο άτομο γράψετε εσείς προσωπικά με ένα από τα 3 πακέτα, το χάλκινο, το ασημένιο ή το χρυσό, υπάρχει μια αντίστοιχη προμήθεια που λέγεται η προμήθεια γρήγορης έναρξης. Μπορεί να είναι 20, 80 ή 150 δολάρια, εξαρτάται με ποιο πακέτο κάθε άτομο θέλει να ξεκινήσει τη δικιά του επιχείρηση. Ο τρίτος τρόπος πληρωμής είναι αυτό που λέμε το διαδικό σύστημα. Είναι οι 2 ομάδες, μία αριστερά, μία δεξιά. Όσα άτομα γράφονται στη δικιά σας την οργάνωση, ανεξάρτητα ποιος τα έφερε και πού έχουν τοποθετηθεί, σε απέραντο βάθος, σε ατελείωτο βάθος, όσα άτομα και να γράφονται στην οργάνωση και ό,τι τζίρος δημιουργείται καθημερινά, κάθε εβδομάδα, από καινούργια άτομα που αγοράζουν το χρυσό, το χάλκινο ή το ασημένιο πακέτο, δημιουργείται κάποια προμήθεια. Αυτή λοιπόν η προμήθεια ξεκινάει από 500 δολάρια την εβδομάδα μέχρι 75.000 δολάρια την εβδομάδα, εξαρτάται από το τζίρο και εξαρτάται και από τι θέση έχουμε μέσα στο marketing plan της εταιρείας. Αυτό λοιπόν είναι το διαδικό σύστημα πληρωμής κάθε εβδομάδα. Υπάρχουν όμως και άλλοι είδος πληρωμής. Ο τέταρτος τρόπος είναι αυτό που λέμε οι επαναληπτικές παραγγελίες. Φτιάχνουμε μια ομάδα. Ο κόσμος αγοράζει καφέ κάθε μέρα, κάθε εβδομάδα, κάθε μήνα. Μπορεί να είναι καφέ, σοκολάτα, τσάι, ό,τι και να είναι που αγοράζει ο αντιπρόσωπος ή ο πελάτης που είναι ήδη μέλος της οργάνωσής σας. Κάθε μήνα υπάρχει μια προμήθεια από τις επαναληπτικές παραγγελίες και πληρωνόμαστε 9 επίπεδα σε βάθος κάθε 20 του μηνός. Αυτός είναι ο τέταρτος τρόπος. Ο πέμπτος τρόπος είναι αυτό που λέμε είναι οι επιταγές, οι προμήθειες που μας δίνουν από τα κέρδη των δικών μας των συνεργατών. Κάθε φορά λοιπόν που εμείς γράφουμε κάποιον προσωπικά, τον βοηθάμε, φτιάχνει μια ομάδα, αυτός ο άνθρωπος κερδίζει κάποιες προμήθειες από τις επαναληπτικές παραγγελίες. Όσες λοιπόν προμήθειες εισπράττει κάποιος στην ομάδα τη δική σας, συστημένη προσωπικά από εσάς, θα κερδίσετε το 20%. Δεν σταματάει όμως εκεί πέρα, μας δίνουν ένα άλλο 10% στο δεύτερο επίπεδο, 10% στο τρίτο επίπεδο και 10% στο τέταρτο επίπεδο. Δηλαδή η Organogold μας πληρώνει 4 επίπεδα, 20%, 10, 10 και 10. Αυτό λοιπόν είναι ο πέμπτος τρόπος πληρωμής. Ο έκτος τρόπος είναι αυτό που λέμε το generational bonus. Είναι προμήθειες αρχηγίας. Κάθε φορά που βοηθάμε κάποιον στην οργάνωση να ανεβεί σε κάποιο σκαλί που λέγεται ζαφύρι ή ρουμπίνι ή το σμαράγδι ή όποια θέση κερδίσει, όποια θέση αποκτήσει, όταν εμείς είμαστε ζαφύρι και από πάνω, μας δίνουν λοιπόν 4 γενεολογίες, όχι επίπεδα, γενεολογίες σε απέραντο βάθος, μια επιπλέον προμήθεια από όλες τις επαναληπτικές παραγγελίες σε απέραντο βάθος. Αυτός ο τρόπος πληρωμής, το νούμερο 6, είναι περίπου 3 φορές μεγαλύτερος και από το 4 και από το 5. Ο 7ος τρόπος πληρωμής είναι από τον παγκόσμιο τζίρο. Η Organogold παίρνει όλες τις παραγγελίες του κόσμου, τις επαναληπτικές παραγγελίες και παίρνει το 3% και το μοιράζει σε διαφορετικά μπόνους. Για τα ρομπίνια, για τα σμαράγδα, για τα διαμάντια. Κάθε φορά που κάποιος ανέβει σε κάποιο σκαλί επιτυχίας, εισπράττει ένα μπόνο επιπλέον και αυτό πληρώνεται κάθε 3 μήνες. Είναι ο 7ος τρόπος. Λοιπόν, ακούσαμε για την εταιρεία, για τα προϊόντα, για θέμα πληρωμής. Πώς λοιπόν μπορούμε να γίνουμε τώρα εμείς μέλος της Organogold? Ξεκινάμε λοιπόν, όσοι θέλουν να αγοράσουμε σε καλύτερη τιμή, σαν απλοί πελάτες, αγοράζουμε λοιπόν τη σύνδρομη μία φορά το χρόνο. Δεν βγάζουμε χρήματα, απλώς αγοράζουμε σε καλύτερη τιμή. Όταν όμως θέλουμε να ξεκινήσουμε να κερδίσουμε χρήματα, ξεκινάμε λοιπόν με ένα μικρό πακέτο, το οποίο είναι το χάλκινο το πακέτο, ένα μικρό πακέτο. Ορισμένα κουτιά με καφέ, μπορούμε να πάρουμε μετά το ασημένιο το πακέτο, είναι λίγο πιο ακριβό, πιο πολλά κουτιά, αλλά υπάρχει μεγάλη διαφορά στο θέμα πληρωμής. Το μικρό το πακέτο, το χάλκινο,
μας δίνουν μέχρι 10% από το διαδικό σύστημα, από τη διπλή μας ομάδα. Όταν λοιπόν πάρουμε το ασημένιο πακέτο, μας δίνουν πιο πολύ προμήθεια, ένα 15%. Και μετά υπάρχει και το χρυσό πακέτο, το πιο μεγάλο. Περισσότερα προϊόντα, κόστιζε λίγο περισσότερο, αλλά μας πληρώνουν και πάρα πολύ περισσότερο. Μέχρι 20% από όλο το διαδικό σύστημα. Μπορούμε λοιπόν να αγοράσουμε όποια από τα 3 πακέτα θέλουμε, το ασημένιο, το χάλκινο, το χρυσό, αλλά αν πραγματικά θέλουμε να πάρουμε μεγάλη ταχύτητα, χρειαζόμαστε προϊόντα να ξεκινήσει καλά η επιχείρηση, θα πάρουμε λοιπόν το χρυσό το πακέτο, που είναι το καλύτερο πακέτο για να ξεκινήσουμε. Παρ' όλα αυτά τα 3 πακέτα, θα πάρουμε λοιπόν το 1% του κόσμου που πίνει καφέ. Θα γίνουμε η πιο αξιοθαύμαστη εταιρεία στον κόσμο. Γιατί με την έννοια το καφέ είναι εύκολο, γιατί είναι ο καφές. Αλλά όλοι μαζί δουλεύοντας μπορούμε να κάνουμε τεράστια πράγματα. Η εταιρεία της Organo Gold μέσα στα επόμενα 2 χρόνια με το 1% τουλάχιστον στη Βόρεια Αμερική θα πάρει τα 2,5 εκατομμύρια άτομα της Αμερικής, Βόρεια Αμερική, που θα αλλάξουν τον καφέ από ένα καφέ συνηθισμένο σε ένα υγιεινότερο καφέ. 2,5 εκατομμύρια άτομα πίνοντας καφέ της Organo Gold. Τουλάχιστον 3 κουτιά το μήνα, 50 πόντους. Η Organo Gold θα γίνει μια εταιρεία η οποία θα τζιράρει κάθε μήνα 125 εκατομμύρια δολάρια. Τα μισά είναι για την Organo Gold και τα άλλα μισά είναι για όλους τους αντιπροσώπους. Όταν λοιπόν βλέπουμε ότι μια εταιρεία σαν την Organo Gold στα επόμενα 2 χρόνια θα φτάσει στο 1 δισεκατομμύριο δολάρια το χρόνο, θέλω κάθε ένας που βλέπει αυτή την παρουσίαση να μιλήσει με το άτομο που σας την έδειξε, να γίνετε σήμερα μέλος Organo Gold για να αλλάξει τη ζωή σας όπως άλλαξε η δική μου και χιλιάδων άλλων ατόμων. Για στην Organo Gold όλο αυτό που λέμε είναι απλό, είναι εύκολο, γιατί είναι καφές. Ευχαριστώ πάρα πολύ και θα τα πούμε σύντομα. Γεια σας. Η Organo Gold έχει φτιάξει ένα πρόγραμμα επιτυχίας που το λέμε τα 4 βήματα. Τα 4 βήματα λοιπόν έχουν βοηθήσει πάρα πολλά άτομα, χιλιάδες άτομα σε πολλά μέρη του κόσμου. Το πρώτο βήμα είναι να γνωρίζουμε καλά το προϊόν. Να είμαστε λοιπόν εμείς οι πρώτοι καταναλωτές του προϊόντων μας. Διότι όσο καλύτερα το γνωρίζουμε, όσο πιο πολύ καταναλώνουμε το προϊόν, ο καφές, το τσάι, η σοκολάτα, ό,τι να πίνουμε καθημερινά, γνωρίζουμε το προϊόν καλύτερα. Μπορούμε λοιπόν να τα πούμε σε κάποιο άλλο άτομο με περισσότερη εμπιστοσύνη. Γράφουμε λοιπόν μέσα σε 48 ώρες σε τι μας έχει βοηθήσει το προϊόν. Ειδικά το οργανόδερμα. Να το γράψουμε, να μην το ξεχάσουμε. Τι μας έδωσε, μεγαλύτερη ενέργεια, κοιμηθήκαμε καλύτερα, νιώθουμε καλύτερα, γράψτε το. Το άλλο κομμάτι είναι να έχουμε λοιπόν τη σωστή αυτόματη παραγγελία κάθε μήνα. Η Organo Gold την έχει κάνει εύκολη. 3 κουτιά το μήνα, 6 κουτιά το μήνα, 12 κουτιά το μήνα, που είναι 50, 100 ή 200 πόντι κάθε μήνα. Εξετάται σε ποιο στέλεχος είναι κάποιος, αν είναι στο μικρό, στο χάλκινο πακέτο, ή ενάσαι με 50 πόντους. Εάν πάρεις όμως το ασημένιο, το χρυσό ή είσαι και ζαφύρι, τουλάχιστον 100 πόντι. Εάν είσαι ρουμπίνι και παραπάνω, τουλάχιστον 200 πόντι. Αυτή όμως η πόντι, αυτή η αυτόματη παραγγελία είναι πάρα πολύ σημαντική, διότι μας εξασφαλίζει το εισόδημα κάθε μήνα. Όχι μόνο μας αυτό, μας βοηθά να έχουμε προϊόντα και για μας και να το μεταφέρουμε και σε άλλα άτομα, σε άλλο κόσμο, να κάνουμε τα πάρτι με τον καφέ. Χρειαζόμαστε προϊόντα. Και το άλλο κομμάτι είναι μέσα σε κάθε άτομο που θα γράφουμε προσωπικά, να του πουλήσουμε ένα καφέ. Μία κούτα καφέ μαύρο και μία κούτα καφέ λάτε. Διότι όταν γράφουμε ένα καινούριο άτομο, όταν συστήνουμε ένα καινούριο άτομο στην εταιρεία, να είναι και με το μικρό, το μεσαίο, το μεγάλο πακέτο, το πακέτο θα αργήσει μερικές μέρες να έρθει. Τι κάνει λοιπόν ο άνθρωπος, ο καινούριος, μερικές μέρες χωρίς καφέ? Γι' αυτό εμείς του πουλάμε ένα κουτάκι καφέ, το μαύρο και το λάτε, για να έχει προϊόν να μετακινήσει, να δώσει στον κόσμο και να έχει για προσωπική κατανάλωση. Αυτό είναι το πρώτο βήμα. Το δεύτερο είναι να κάνουμε μια μεγάλη λίστα από όσα άτομα γνωρίζουμε. Να είναι 50 άτομα τουλάχιστον που να είναι καταναλωτές. Η δουλειά δεν είναι για όλο τον κόσμο, αλλά όλος ο κόσμος πίνει καφέ. Να έχουμε λοιπόν μια λίστα από 50 άτομα που να πίνουν καφέ, να κάνουμε μια άλλη λίστα με ονόματα που να θέλουν να βγάλουν κάποιο εισόδημα έξτρα και ένα μεγαλύτερο κέρδος κάθε μήνα. Αυτά λοιπόν τα 50% ή παραπάνω, όσο περισσότερα καλύτερα, να έχουμε σε επαφή μαζί τους, να τους χαρίσουμε καφέ, να τους μιλήσουμε για την εταιρεία,
για να έχουμε άτομα να υπάρξει ενδιαφέρον να δημιουργήσουμε την ομάδα μας. Λοιπόν, και πώς ξεκινά η συζήτηση? Με τις 4 ερωτήσεις. Η πρώτη ερώτηση είναι: εσύ ή κάποιον που εσύ γνωρίζεις πίνει καφέ ή τσάι τουλάχιστον περιστασιακά? Αυτή λοιπόν η ερώτηση ξεκινά με μια ωραία συνομιλία. Και μετά ρωτάμε: εσύ που πίνεις καφέ πώς τον πίνεις, σκέτο ή τον πίνεις με κρέμα και ζάχαρη, που είναι το λάτε? Θα μας πούνε. Αν το πίνει σκέτο, θα του δώσω λοιπόν δείγμα το μαύρο τον καφέ. Άμα μου πει με κρέμα και ζάχαρη, θα του δώσω το λάτε. Και η τρίτη ερώτηση είναι: ποια είναι η αγαπημένη σου μάρκα του καφέ? Μπορεί να πούνε Folgers, μπορεί να πούνε Λουμίδης, μπορεί να πούνε Παπαγάλος, μπορεί να πούνε Νεσκαφέ. Όποια μάρκα και να είναι, πολύ ωραία. Η τέταρτη ερώτηση όμως είναι η εξής: θυμάσαι την τελευταία φορά που η αγαπημένη σου μάρκα σου έστειλε μια επιταγή που πίνεις τον καφέ τους? Η απάντηση είναι πάντοτε όχι. Εκεί λοιπόν τους λέμε: θα σου δείξω τώρα την καινούργια μάρκα του καφέ που μας πληρώνει για να τον πίνουμε. Θα σου χαρίσω 2 δείγματα, 2 φακελάκια καφέ, θέλω να τον πιείς, απλά θέλω να πεις την επόμενη μέρα πόσο άρεσε το καφέ και πώς νιώθεις. Τι ώρα να σε πάρω την άλλη μέρα τηλέφωνο, το πρωί ή το απόγευμα? Με αυτές τις 4 ερωτήσεις έχουμε δημιουργήσει μια τεράστια οργάνωση με χιλιάδες άτομα που όχι μόνο πίνουν καφέ, όχι μόνο πουλάνε και μεταφέρουν καφέ, αλλά έχουν αλλάξει τη ζωή τους οικονομικά. Το τρίτο βήμα είναι τα πάρτι του καφέ. Είναι οι συγκεντρώσεις. Μαζεύομαστε ορισμένα άτομα, γνωστοί, φίλοι, συγγενείς και άγνωστοι μαζί, για να πιούμε ένα φλιτζάνι καφέ. Για να τους πούμε για την εταιρεία της Organo Gold. Να τους δείξουμε το βίντεο, να δουν κάποιο κατάλογο, να γνωρίσουν τα προϊόντα. Όταν λοιπόν εμείς κάνουμε 4 παρουσιάσεις την εβδομάδα, τουλάχιστον 4, που αυτό είναι σε μισό περιορισμένο χρόνο, σε κάθε παρουσίαση να έχουμε 5 με 6 άτομα και από κάθε παρουσίαση να έχουμε τουλάχιστον 1000 πόντους. Ένα χρυσό πακέτο, 2 χάλκινα, ένα σημαίνιο με ένα χάλκινο, οποιοδήποτε συνδυασμός. Αλλά επειδή είναι μια επιχείρηση, είναι μια δουλειά. Κάθε εβδομάδα λοιπόν να έχουμε συγκεντρώσεις καφέ, πάρτι με καφέ, και να έχουμε 1000 πόντους σε κάθε συγκέντρωση. 4 την εβδομάδα είναι 4.000 πόντι. 4 εβδομάδες το μήνα είναι 16.000 πόντι. Όταν λοιπόν ξεκινάμε και δουλεύουμε συστηματικά με αυτό το πρόγραμμα, κάθε μήνα η οργάνωση θα μεγαλώνει συνεχώς. Και το 4ο βήμα είναι να είμαστε ενωμένοι με το σύστημα της επιτυχίας. Ο κύριος Χόλτον μας έχει πει σε όλο τον κόσμο 18 μήνες. 18 μήνες σύνδεση στις παρουσιάσεις, στα ξενοδοχεία, σε τηλεφωνικές συγκεντρώσεις, από το ίντερνετ, όπου υπάρχει συγκέντρωση, να πάμε να ακούσουμε, να μάθουμε περισσότερα. 18 μήνες. Είναι πολύ σημαντικό, διότι σε 18 μήνες πολλά θα συμβούν, πολλά θα έχουν αλλάξει. Ήδη είμαστε στην Ελλάδα πάνω από 1 χρόνο. Είμαστε πάρα πολύ περήφανοι και στην πραγματικότητα η Ελλάδα τώρα έχει μια τεράστια ευκαιρία. Γι' αυτό εσείς που βλέπετε το βίντεο για πρώτη φορά, πείτε στο άτομο που σας το σύστησε: θέλω κι άλλη πληροφορία. Θέλω να γίνω μέλος του Organo Gold. Ελάτε μαζί μας, γίνετε μέλος της οικογένειάς μας. Και η ζωή σας θα αλλάξει όπως έχει αλλάξει η δική μας και χιλιάδες άλλα άτομα που έχουμε μαζί μας. Γι' αυτό λοιπόν λέμε στην Organo Gold, η εταιρεία μας είναι απλή, είναι εύκολη, γιατί είναι καφές. Σας καλώ λοιπόν όλους σας να γίνουμε μέλος του Organo Gold για να αλλάξουμε όλοι μαζί τη ζωή μας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα τα πούμε σύντομα.